κρούσματα χθες στον νομό μας. Πώς βλέπετε την κατάσταση με την πανδημία και κυρίως πώς βλέπετε την επόμενη μέρα με την οικονομία, τις επιχειρήσεις μας, τους ανθρώπους μας και τον τόπο μας να υποφέρει. Με αφορμή την ερώτησή σας, να σας ενημερώσω ότι η Περιφερειακή Ένωση Αγριοφαινών θα αγοράσει σε συνεργασία με το νοσοκομείο, θα χρηματοδοτήσει την αγορά και ενός μηχανήματος ώστε να γίνονται τα μοριακά τεστ στην Περιφερειακή Ένωση Αγριοφαινών από το νοσοκομείο. Κοιτάξτε, βλέπετε, μας ανησυχεί πάρα πολύ. Έχουμε καθημερινή επαφή τόσο με την υπεύθυνη, την κυρία Παπαράμου του Ιωδή, τόσο με το νοσοκομείο, τόσο με τον αρμόδιο την Περιφερειάρχη. Βλέπετε ότι υπάρχουν χρονικά σκαμπανεβάσματα, ας μου επιτραπεί η έκφραση να πω. Το δεύτερο 15ήμερο του Φεβρουαρίου υπήρχε μια μεγάλη αύξηση των κρουσμάτων. Είδατε ότι τις 12-13 μέρες του Μαρτίου υπήρχε μια σημαντική μείωση των κρουσμάτων. Τώρα βλέπουμε πάλι ότι αρχίζει ο αριθμός να αυξάνεται. Κοιτάξτε, κάποια είναι λογικά. Ο κόσμος κουράστηκε. Υπάρχει κούραση, έχουμε ένα χρόνο, είναι λογική η αντίδραση του κόσμου που θέλει να βγει, που θέλει λίγο να κινηθεί. Θεωρώ όμως, επειδή και ο εμβολιασμός πηγαίνει σε αρκετά καλό επίπεδο, θεωρώ ότι στο επόμενο διάστημα και με τη συνέχιση των εμβολιασμών θα πάνε καλύτερα τα πράγματα, αλλά να σας πω κάτι, πρέπει λίγο ακόμα να κάνουμε και εμείς τρέπω και θέλω καταρχήν να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στους συμπατριώτες μου, στους συμπολίτες μου, στην Περιφερειακή Ένωση Αγριοφαινών, γιατί όπως είδατε είμαστε ένα από τις καλύτερες περιοχές στο μεγαλύτερο αναλογικά χρονικό διάστημα του κορονοϊού. Θέλω να τους ευχαριστήσω γι' αυτό και να τους προτρέψω να συνεχίσουμε σε αυτόν τον ρυθμό τηρώντας τα μέτρα ασφαλείας και τις οδηγίες των ειδικών. Κοιτάξτε, γιατί και εγώ από αυτόν τον κλάδο προέρχομαι, γνωρίζω πάρα πολύ τι καημός είναι αυτή τη στιγμή να είσαι ελεύθερος επαγγελματίας στην Δυτική Μακεδονία και στην Περιφερειακή Ενότητα Γρεβενών. Γι' αυτό, όπως σας είπα, σε συνεργασία με όλους τους φορείς, λειτουργήσαμε άμεσα, τρέξαμε, βγάλαμε το πρόγραμμα των 40 εκατομμυρίων, βγάλαμε ένα πρόγραμμα των 5 εκατομμυρίων, και περιμένουμε έγκριση για να τρέξουμε ακόμα ένα πρόγραμμα ενίσχυσης και των υπολείπων επιχειρήσεων, γιατί πραγματικά η κατάσταση θα είναι πάρα πολύ δύσκολα. Εμείς, όπως βλέπετε και από τα έργα που ανέφερα, θα σας τα στείλω όπως είπα και πριν και σε email, είναι έργα τα οποία θα βοηθήσουν όλους τους επαγγελματικούς κλάδους, τον πρωτογενή τομέα, τους επαγγελματίες, το τουριστικό κομμάτι με τον δρόμο Γρεβενά Βασιλίτσα, με τα λεφτά που βάλαμε για να γίνει η μελέτη του γεφυριού του Πασά στην Κοκκινιά, ίσως το μεγαλύτερο γεφύρι. Προσπαθούμε με τέτοιες δράσεις να στηρίξουμε όλο τον κόσμο, όλους τους συμπατριώτες μας, τώρα που θα βγει και το πρόγραμμα των νέων αγροτών. Η Δυτική Μακεδονία έχουμε εξασφαλίσει, και θέλω να ευχαριστήσουμε και το Υπουργείο γι' αυτό, ότι θα έχουμε ένα μεγάλο χρηματικό κομμάτι ώστε να μπορέσουν να καλυφθούν σχεδόν όλες οι αιτήσεις. Βλέπετε, οι ενέργειές μας είναι να στηρίξουμε με όποιο κομμάτι τον κόσμο της περιοχής. Ακόμα και αυτό που μας κατηγόρησαν για το πρόγραμμα με τις εκκλησίες, γιατί δεν το δώσαμε σε ρευστότητα ή δεν το δώσαμε στις επιχειρήσεις. Με αυτό το πρόγραμμα στις επιχειρήσεις θα πάει, γιατί αυτό το πρόγραμμα αναφέρονται σε έργα τα οποία πρέπει να γίνουν στην κάθε εκκλησία. Οπότε εκεί θα δουλέψουν τα μαστόρια, θα δουλέψουν συνεργεία, θα δουλέψει κόσμος, και αυτό είναι ένα έργο και είναι ένα είδος οικονομικής στήριξης. Από την πρώτη στιγμή επικοινώνησα, μόλις έγινε αυτό το συμβάν στην περιοχή της Λάρισας, επικοινώνησα τόσο με τον Δήμαρχο του Δήμου Ελασσόνας, τον κύριο Νίκο Γάτσο, ο οποίος η καταγωγή του είναι Δυτικό Μακεδόνας από τη Σαμαρίνα, επικοινώνησα με τον Δήμαρχο Τυρνάβου, ο οποίος η καταγωγή του είναι από τη Βλάστη της Περιφερειακής Ενότητας Κοζάνης,
Επικοινώνησα με τον Δήμαρχο Λάρισας, τον κύριο Καλογιάννη, με τον Μιχαλάκη τον Χρήστο, τον αντιπεριφερειάρχη της Περιφερειακής Ενότητας Τρικάλων. Τους ρώτησα τι χρειάζονται, τι είναι η άμεση, το τι άμεσο μπορούμε να κάνουμε ως Περιφερειακή Ενότητα Αγρεβενών, ως Περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας. Ζήτησαν νερά, ανταποκριθήκαμε άμεσα, ενημέρωσα τον Περιφερειάρχη και ανταποκριθήκαμε άμεσα σε αυτό το πρόβλημα και τους είπα ότι και στο επόμενο διάστημα, ό,τι χρειαστούν, ως Περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας, ως Περιφερειακή Ενότητα Αγρεβενών, θα είμαστε δίπλα τους. Εκεί είχα τη χαρά και την τύχη, εκεί που επισκέφτηκα ένα χωριό του Βλαχογιάννη, του Δήμου Ελασσόνος, ξέχασα να ευχαριστήσω και τον πρόεδρο της Αμαρίνας, τον Γιάννη τον Λιγούρα, που με συνόδευσε σε όλη αυτή την περιοδία, ενημερώνοντάς μου για τις περιοχές, για τον κόσμο, των κατοίκων εκεί πέρα. Μίλησα με την Υφυπουργό Παιδείας, την κυρία Ζέτα Μακρύ. Βρήκα τον Γενικό Γραμματέα της Πολιτικής Προστασίας. Τους ενημέρωσα ότι έχουμε προβλήματα και για το Δήμο Δεσκάτης. Ήδη τώρα, αύριο με το Δήμο, στο Δήμο Δεσκάτης έχουμε ένα συντονιστικό για να τους ενημερώσω για τις ενέργειές μας. Ήδη πήγε η ΔΑΕΦΚΙ, η αρμόδια υπηρεσία για τις κατοικίες στο Δήμο Δεσκάτης. Είχαμε μιλήσει με την κυρία Κλεάνθη Μαρία και σήμερα πηγαίνει το δευτεροβάθμιο επιτροπή από τη Θεσσαλονίκη. Αλλά μέχρι να γίνουν όλες αυτές οι ενέργειες, είχε κλιμάκιο της Περιφερειακής Ενότητας Γρεβενών, παρόλο που δεν είναι στις αρμοδιότητές μας. Άτυπα πήγαμε να δούμε την κατάσταση εκεί και να ενημερώσουμε τον κόσμο. Σήμερα είχα μια επικοινωνία και με τον κύριο Μιγδάλη, που είναι υπεύθυνος για τα σχολικά κτίρια, στη συνεννόηση και με την κυρία Ζέτα Μακρύ, η οποία θέλω και αυτή να την ευχαριστήσω, ανταποκρίθηκε άμεσα, για να πάει το κλιμάκιο το οποίο ελέγχει τα σχολικά κτίρια των Τρικάλων να επισκεφτεί το Δήμο Δεσκάτης όσο πιο άμεσα γίνεται. Με το Γενικό Γραμματέα της Πολιτικής Προστασίας στείλαμε έτοιμα για κάποια τροχόσπιτα τα οποία μας ζήτησε ο Δήμος Δεσκάτης και στη συνεργασία με την Πολιτική Προστασία ενημερώσαμε τους πάντες, ήμασταν δίπλα στο Δήμο Δεσκάτης και πραγματικά τραβήξαμε μπροστά για να στηρίξουμε ένα πολύ σημαντικό πρόβλημα. Κάναμε και ένα άτυπο συντονιστικό το προηγούμενο διάστημα, επισκεφτήκαμε εκκλησίες, είμαστε δίπλα. Πώς πρέπει να ενταχθεί η Δεσκάτη όμως? Στο επόμενο διάστημα μίλησα με την Γενική Διευθύντρια της ΔΕΦ, την κυρία Μιγδάλη, με το που τελειώσουν με την περιοχή της Λάρισας και των Τρικάλων, άμεσα θα γίνει και η οριοθέτηση του Δήμου Δεσκάτης ως σεισμόπληκτη περιοχή. Παρακαλώ.